Τι νομίζατε, ότι μπορώ να τα προβλέψω όλα? Ούτε καν. Τι λέει ο travel assistant μου? Αλλά αυτή εδώ η κυρία με ακολουθεί. Greek breakfast for the win. Σηματοδοτεί την έναρξη του καλοκαιριού. Τώρα που το σκέφτομαι δεν είναι και πολύ περίεργο. Αυτή είμαι εγώ και περιμένω να φτάσω στο αεροδρόμιο για να ξεκινήσει το ταξίδι μου για τη Ρόδο. Έφτασα λίγο νωρίτερα γιατί ήθελα να βγάλω μερικά πλάνα τα αεροπλάνα, αλλά δεν τα βρήκα πουθενά. Οπότε πήγα στην τουαλέτα και έβγαλα απλά εμένα μπροστά σε έναν καθρέφτη. Και μόλις άνοιξε η πύλη, περιμέναμε το αεροπλάνο, το οποίο είχε καμιά μισάωρο καθυστέρηση. Και εδώ πέρα άνοιξα την κάμερα για να σας πω κάτι, αλλά ξαφνικά ήρθε κόσμος δίπλα μου και έτσι ντράπηκα. Οπότε μπήκαμε μέσα στο αεροπλάνο και ξεκινήσαμε για την απογείωση. Καθόμουν στο παράθυρο, οπότε καθ' όλη τη διάρκεια μπορούσα να απολαύσω τη θέα. Και σε αυτό το σημείο μας φέρανε να μας κεράσουν ένα καφεδάκι και ένα γλυκό το οποίο λέγεται μελεκούνι. Είναι σαν παστέλι, αλλά λίγο πιο μαλακό και είναι παραδοσιακό της Ρόδου. Αυτή είναι η πρώτη εικόνα που αντίκρισα από το νησί. Και με το που έφτασα, το πρώτο πράγμα που έκανα φυσικά ήταν να πάω στο ξενοδοχείο, να αφήσω τα πράγματά μου και να ξεκινήσω για μια πρώτη βόλτα στην πόλη. Αυτό το έβγαλα βίντεο και ήταν το πρώτο πράγμα που αντίκρισα. Νιώθετε ότι με αυτό εδώ το βίντεο σηματοδοτούμε την έναρξη του καλοκαιριού? Και εγώ το νιώθω. Και όχι μόνο αυτό, για μένα αυτό εδώ το ταξίδι, εκτός ότι ξεκινάει το καλοκαίρι, είναι και η έναρξη της ταξιδιωτικής μου σεζόν. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο ταξίδι για το 2026, έχω έρθει στη Ρόδο. Μόλις έχω φτάσει στο δωμάτιο, με το που έφτασα στο αεροδρόμιο της Ρόδου, ήρθα κατευθείαν στο δωμάτιο να αφήσω τα πράγματά μου, είπα να σας πω ένα γεια και να πάω να φάω γιατί είμαι πάρα πολύ κουρασμένη. Είχε μία ώρα καθυστέρηση η πτήση, χωρίς λόγο, δεν είχε γίνει κάτι. Προς το παρόν το μόνο που έχω δει είναι λίγο η παλιά πόλη, γιατί μένω μέσα στην παλιά πόλη. Πάρα πολύ ωραία μου φάνηκε, δηλαδή περπάτησα λίγο μέχρι να φτάσω στο δωμάτιο, μέχρι να φτάσω στο σπίτι που μένω, και ήταν πάρα πολύ ωραία, δηλαδή είναι πραγματικά σαν κάστρο. Και θα σας δείξω το σπίτι τώρα που είναι λίγο μαζεμένο, αλλά αν βγάλω τα κλειδιά από εδώ νομίζω σβήνει το ρεύμα. Ελπίζω να μην σβήσει το ρεύμα. Δεν είναι κανείς. Εδώ πέρα ήθελα να σας δείξω λίγο το σπίτι που έμενα. Αυτή είναι η βασική είσοδος κάτω. Έχει και κάποια διαμερίσματα στο ισόγειο και ανεβαίνει σε αυτήν εδώ τη σκάλα και εδώ πέρα είναι η θέα μου από το μπαλκονάκι. Είχε αρκετά διαμερίσματα από ό,τι κατάλαβα και αυτό εδώ είναι το δικό μου. Ωραία, δεν ήταν κανείς έξω γιατί τα ντρεπόμουν κιόλας. Αυτό είναι το σπίτι γενικά. Εντάξει, εδώ πέρα έχει μία κουζινούλα. Και αυτό εδώ είναι το δωμάτιο. Εντάξει, μια χαρά, ωραία. Και εδώ έχουμε ένα κήπο. Αυτό είναι το σπίτι που θα μείνω. Εντάξει, μικρό, άνετο. Έχει όλους τους χώρους που χρειάζομαι. Και κοιτάξτε τι έχει στο μπάνιο. Θα πεθάνω. Παιδιά, αυτό είναι σαν πλεκτά. Είναι. Δεν ξέρω αν το βλέπεις. Είναι όντως σαν πλεκτά. Top. Εν τω μεταξύ έχω πάρει χρώμο, το οποίο είναι απλά από το δρόμο, έτσι, από σήμερα το πρωί. Έχω μιλήσει και με το ChatGPT, μου έχει κάνει ένα πρόγραμμα για αυτές τις 4 μέρες που θα μείνω εδώ. Οπότε φεύγουμε, πάμε για φαγητό και θα δούμε λίγο την παλιά πόλη, μιας και μένουμε εδώ κοντά. Και τι άλλο έχουμε να δούμε σήμερα? Για να δούμε αν επιτρέπετε το...
Λοιπόν, είμαι μέσα στο παλάτι και η κοπέλα που μου κόψε το εισιτήριο με ρώτησε αν είμαι κάτω των 25 ετών για να μπω δωρεάν. Απίστευτο. Απίστευτο. Μπορούμε να κάνουμε ησυχία. Αυτά εδώ πάνω, άμα έχεις λίγη μοιοπία και δεν φοράς τη γυαλιά σου, δεν μοιάζουν σαν κουκουβάγες. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη μου βόλτα στην πόλη. Μπήκα μέσα στο παλάτι. Το εισιτήριο είναι γύρω στα 20 ευρώ. Εντάξει, μέσα δεν έβγαλα πάρα πολλά πλάνα. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, παλάτι είναι. Γενικά, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ό,τι έχει να κάνει με παλάτι και κάστρο. Και στο εξωτερικό, όταν πηγαίνω, μπαίνω σε αυτά. Έχει και πάρα πολλά σχολεία για κάποιο λόγο. Δηλαδή, τώρα μέσα είναι ένα σχολείο από την Ιταλία και παίζουν και κάτι παιχνίδια. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι. Πάω να περπατήσω τι έλεγε το πρόγραμμα μου, στην οδό των Ιππωτών. Για να δω. Η οδός των Ιππωτών ουσιαστικά είναι ο δρόμος έξω από το παλάτι. Οπότε δεν έχει κάποια διαφορά. Και πάλι όμως είναι πάρα πολύ ωραία. Καταρχάς εμένα δεν μου βγάζει καν το vibe ότι είμαι Ελλάδα. Αλλά κι όμως είμαι. Αυτά, τώρα δεν έχω πάρα πολύ μπαταρία, οπότε θα σας βγάλω μόνο το βράδυ το ηλιοβασίλεμα που θα πάω να το δω κάπου που μου έχουν πει. Έχει πάρα πολλά δρομάκια να περπατήσεις, διάφορα πράγματα να κάνεις, δηλαδή μπορείς να κάτσεις και για καφέ και για φαγητό. Έχει πολλά εδώ. Είναι ωραία ρε παιδί μου. Είναι σαν να είμαι στα μεστά. Είναι ωραία. Λοιπόν, κλείνω γιατί δεν παίζει μπαταριούλα και τα λέμε στο ηλιοβασίλεμα. Bye. Σύμφωνα με το ChatGPT, εδώ είναι το μέρος που πρέπει να κάτσω για να δω το ηλιοβασίλεμα. Αλλά εγώ έχω φέρει μαζί μου 2 άχρηστα powerbank γιατί και τα 2 δεν φορτίζουν. Το ένα μου φόρτισε το κινητό μέχρι 50%, ενώ το αγόρασα θεωρητικά για να μου βγάζει 2,5 φορτίσεις. Έχει ψηψινάκι. Σήμερα είναι η δεύτερη μέρα του ταξιδιού. Όπως βλέπετε από τα μάτια μου, εγώ νηστάζω γιατί δεν έχω πιει ακόμα καφέ. Έχω έρθει στη Λίνδο. Αυτή είναι η Ακρόπολη. Ναι. Έχω έρθει στη Λίνδο. Έχω ξεκινήσει πολύ νωρίς γιατί είναι καμιά ώρα, 1,5 από την Ρόδο, κεντρικά που μένω. Οπότε θέλω να ξεκινήσω νωρίς. Και τώρα μπορώ να ανέβω και πάνω. Αν είδα καλά, έχει ένα εισιτήριο. Θα πάω πρώτα να πάρω ένα καφεδάκι. Α, είναι πολύ ωραία. Top. Μόλις πήρα ένα καφεδάκι. Feta cheese pie και Freddo espresso Greek breakfast for the win. Εγώ λογικά στο σημείο που πάω είναι εκεί. Τι σας έλεγα? Τι σας έλεγα? Κάθε φορά που ανοίγω την κάμερα να μιλήσω, κάποιος έρχεται. Μη χειρότερα. Εν τω μεταξύ, έχω την εντύπωση ότι όταν περπατάς σε τέτοιο δρόμο, μία από τις 2 πλευρές είναι η σωστή να πηγαίνεις με τα πόδια. Αυτό δεν το θυμάμαι.
Ο Άγιος Παύλος που είναι αυτή εδώ η παραλία. Ενώ φαίνεται πάρα πολύ ωραία από εδώ πάνω. Δηλαδή για βίντεο και φωτογραφίες είναι καταπληκτικά. Για να κάτσω για μπάνιο δεν μου άρεσε γιατί είναι τίγκα. Θέλω κάτι πιο chill. Οπότε τώρα φεύγω και πάω κάπου αλλού για μπάνιο. Για να δούμε, ελπίζω να βρω κάτι καλό. Και κλείνουμε τη δεύτερη μέρα των διακοπών με ένα τελευταίο πλάνο της Ακρόπολης. Πού είναι? Φαίνεται. Εδώ είναι. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραία στη Λίνδο. Δηλαδή θα έμενα και περισσότερες μέρες. Ήταν και πάρα πολύ ωραίες οι παραλίες. Έχει πολύ ωραία σοκάκια για να κάνεις βόλτα. Γενικά όλα τέλεια. Και επίσης το νερό πάρα πολύ καλό, γιατί φοβόμουν μήπως είναι λίγο κρύο, επειδή είναι ακόμα 31 Μαΐου είναι αυτή τη στιγμή. Και λέω τώρα αρχές καλοκαιριού σιγά μην πω εγώ στη θάλασσα. Παγκόσμιο ρεκόρ. Αυτά, οπότε τώρα θα γυρίσουμε στο δωμάτιο και τα λέμε αύριο. Μόλις γύρισα από το πρωινό μου τρέξιμο. Έχει πάρα πολύ ωραίους χώρους εδώ πέρα μέσα στην πόλη για να τρέχεις, στην παλιά πόλη που μένω, δηλαδή από κάτω στο λιμάνι. Έχει έτσι μια μεγάλη πλατφόρμα που είναι από τη μία τα ιστιοπλοϊκά και από την άλλη είναι η θάλασσα, τα καράβια, έχει κάτι ανεμόμυλους, έχει ωραία δέντρα, έχει πάρα πολύ ωραίους χώρους για να τρέχεις γενικά και λέω δεν πάω και πήγα και είχε πάρα πολύ κόσμο που έτρεχε. Εγώ ξεκίνησα νομίζω 7 και 40 το πρωί και τώρα είναι 8 και 50, δηλαδή 8 παρά με 9 παρά και ήδη κάποιοι είχαν τελειώσει το τρέξιμό τους. Αλλά έχει πάρα πολύ κόσμο που έτρεχε, δηλαδή εγώ είδα σίγουρα πάνω από 10 άτομα, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία, θέλω να πάω και αύριο πριν κάνω check-out. Αυτά, τώρα θα κάνω ένα ντουζάκι και θα κατέβω να φάω πρωινό γιατί είμαι κουρασμένη. Δεν είναι απίστευτο ότι απλά περπατάς και είσαι σε ένα τόσο ωραίο μέρος. Δηλαδή απλά εγώ είμαι κεντρικά αυτή τη στιγμή και είναι έτσι. Ενώ αντίστοιχα στην Αθήνα, αν πας σε ένα πάρα πολύ κεντρικό σημείο για πρωινό ή καφέ, προφανώς δεν είναι έτσι. Παιδιά, δεν νιώθω καθόλου ότι είμαι Ελλάδα. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Υπάρχει δρόμος για πεζούς, δηλαδή πεζοδρόμιο. Και άνθρωποι που απλά έχουν βγάλει βόλτα τα σκυλιά, τρέχουνε. Έχει πολλούς που είναι για τρέξιμο. Δεν ξέρω, έχω φύγει από Ελλάδα και δεν το έχω καταλάβει. Εν τω μεταξύ, έχει αρκετό κόσμο, δηλαδή η έκταση της παραλίας είναι πάρα πολύ μεγάλη και βλέπω να είναι σχεδόν όλες τις ξαπλώστρες γεμάτες. Και ουσιαστικά εδώ που τελειώνει συνεχίζει δηλαδή και από την άλλη και έχει πάλι το λέω, αυτό που είναι εδώ. Πώς λέγεται? Όταν έφτασα στη Ρόδο και ερχόμουν με το πούλμαν στο κέντρο από το αεροδρόμιο, είχα δει αυτό το ξενοδοχείο, το οποίο πραγματικά φαίνεται υπερπολιτελές, υπέροχο, ωραία θέα γιατί από εδώ έχει θάλασσα και αυτά. Και πραγματικά απορώ πώς γίνεται να έχεις όλο αυτό και εσύ να κάθεσαι εκεί σε πισίνα. Εγώ τελικά κάτσα εδώ σε αυτή την παραλία. Ωραία είναι, βέβαια έχει βότσαλο που εμένα με εκνευρίζει πάρα πολύ, δηλαδή δεν μπορώ να το πατήσω. Αυτά και είναι αρκετά παγωμένη σήμερα, αλλά μια χαρά. Πω νιστάζω πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω ότι πήρα, έκανα μια βόλτα στην πόλη. Έφαγα σε ένα μαγαζί, το οποίο λεγόταν στο Θωμά. Είχε πολύ πλάκα, αλλά στο τέλος
Έγινε ένα μπέρδεμα τέλος πάντων. Οκ. Πήρα αυτά εδώ τα σκουλαρίκια για μένα, τα οποία είναι handmade. Και γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα σκουλαρίκια. Έχω ένα κόλλημα με τα σκουλαρίκια, μου αρέσει να αγοράζω, ειδικά από ταξίδια. Εντάξει, ήταν λίγο ακριβά. Δεν είχα ρωτήσει πόσο κάνουν πριν τα πάρω, αλλά δεν πειράζει. Αυτά για μένα. Αυτά εδώ τα πήρα για δωράκι. Είναι παιδικά, I guess. Είναι ένα κρουασάν και ένα σοκολατάκι. Τα πήρα για δώρο. Δύο μαγνητάκια, το ένα για μένα και το άλλο για ένα φίλο μου που κάνει συλλογή. Ναι, δεν ξέρω αν μπορώ να το ανοίξω. Καλά, σιγά. Ας το σκίσει. Θα σκιστεί άμα το ανοίξω, αλλά αυτό το δικό μου έτσι κι αλλιώς. Αυτό το πήρα για μένα. Είναι έτσι ξύλινο, άστρο και τα αγάλματα στο λιμάνι. Και ένα αντίστοιχο πήρα και ένα για δώρο. Αυτά. Πήρα και ένα λουκούμι για δώρο. Και βρήκα και ένα καταπληκτικό χειροποίητο cup, μια κούπα. Αλλά δεν την πήρα. Ήταν από χθες που είχα πάει εκδρομή στη Λίνδο και μετά το ξέχασα και έφυγα, οπότε δεν το ξαναβρω αυτό το μαγαζί. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Είχε ένα αστείο μήνυμα πάνω. Αυτά. Τώρα τι ώρα είναι? 10. Νιστάζω από τις 10. Αυτές είναι οι διακοπές. Ετοιμάζομαι να κάνω check-out και έχω βρει ένα κανάλι που παίζει αυτό που ακούς. Σήμερα είναι η τελευταία μου μέρα. Πήγα και σήμερα το πρωί για τρέξιμο. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Γενικά έχει ωραία πάρκα για να τρέξεις εδώ. Τώρα θα κάνω check-out σε κάνα μισάωρο. Θα φύγω από το δωμάτιο και κατά τις 4 πρέπει να είμαι στο αεροδρόμιο. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία. Θα σας δείξω και μερικά τελευταία πλάνα από την πόλη. Μια τελευταία βόλτα στην πόλη. Πήρα πρωινό σε ένα καταπληκτικό bakery, έτσι local, πολύ μικρούλι. Φάση είχε και ήταν και πολύ κοντά στο σπίτι μου. Πήρα και 2 ακόμα μαγνητάκια, μισό λεπτό. Γεια σου! Ψιψινούλη! Λοιπόν, το ένα είναι αυτός εδώ υπότης, που είναι τέλειο. Και πεταλούδα. Πολύ ωραία αυτά τα δύο. Αλλά αυτή εδώ η κυρία με ακολουθεί. Τι θες ψιψινάκι μου? Και εδώ είναι το παλάτι που είχαμε έρθει την πρώτη μέρα. Δείτε πόσο κόσμο έχει. Full group πρέπει να είναι. Και ένας κύριος παίζει μουσική. Δρόμος των Υποτών που πάλι είχαμε έρθει πρώτη μέρα. Αυτός είναι. Έχει φανερά περισσότερο κόσμο από προχθές. Και έχω φτάσει στο αεροδρόμιο. Κλασικά η πτήση έχει καθυστέρηση. Πήρα 2 κρασιά για δώρο. Τέλος πάντων. Και αυτήν εδώ τη σαλατούλα να φάω, η οποία έκανε 8 ευρώ. Δεν έχω καταλάβει γιατί τα πάντα στο αεροδρόμιο είναι τόσο ακριβά. Αυτή μου έκανε εντύπωση η τιμή της, συγκριτικά με όλα τα υπόλοιπα που είχε.